Συνεπής προς ό,τι είχαμε υποσχεθεί εδώ στους συμπατριώτες μας στη Λέσβο 19 Απριλίου, είμαστε σήμερα εδώ για να υπογράψουμε ένα εμβληματικό έργο. Ένα έργο σημαντικού προϋπολογισμού ύψους 113 εκατομμυρίων ευρώ, το Θέαμα Τσουκνιά. Ένα έργο ίδρυψης, άρδευσης, αλλά και αντιπλημμυρικό μελλοντικά. Ένα έργο εξαιρετικά σημαντικό για την αξιοποίηση των περιορισμένων υδάτινων πόρων εξαιτίας και της κλιματικής αλλαγής στην περιοχή. Άρα η ελληνική κυβέρνηση υλοποιεί πολύ σημαντικά έργα, ένα έργο σαν αυτό, το οποίο θα είναι έτοιμο σε 3 χρόνια και με την πλήρωση του φράγματος που θα χρειαστεί μέχρι 1,5 έτος, θα είναι σε λειτουργία για τους πολίτες. Κάνατε και μια αυτοψία στον οδικό άξονα Καλονής Ιγρίου. Είδαμε ότι θα γίνουν κάποιες παρεμβάσεις, διότι έχουν γίνει πολλά τροχαία. Δεν είπα ακριβώς αυτό. Είπα ότι 19 Απριλίου παραδόθηκε ένας οδικός άξονας, ο οποίος έχει πολύ μεγάλη σημασία, όπως διαπίστωσα όταν επισκέφθηκα το Σίγρι. Ήδη η επισκεψιμότητα, αλλά και η ταχύτητα και η ασφάλεια των μετακινήσεων βοηθά την ανάπτυξη ενός σημαντικού τμήματος της Λέσβου. Παράλληλα όμως, άκουσα και κάποιους προβληματισμούς για έναν συγκεκριμένο κόμβο εξαιτίας της δύναμης της συνήθειας του πολίτη και όχι γιατί κατασκευαστικά κάτι έχει γίνει λάθος. Σε αυτή τη λογική, μιλάμε με τον ιδιωτικό τομέα, με την ανάδοχο εταιρεία και αυτού του έργου εδώ, για να δούμε αν μπορεί να γίνει κάτι έτσι ώστε να περιορίσουμε ένα υπαρκτό πρόβλημα. Υπαρκτό πρόβλημα όμως που επαναλαμβάνω δεν οφείλεται σε κάποιο κατασκευαστικό λάθος, αλλά όπως μου λένε και οι πολίτες, στη δύναμη της συνήθειας πριν γίνει αυτός ο κλιματικός άξονας. Η ιδιαίτερη χαρά και τιμή που υπογράψαμε σήμερα τη σύμβαση αυτή είναι πολύ σημαντική για το νησί, θεωρώ. Το 50% της υδροδότησης του νησιού θα οφείλει το συγκεκριμένο έργο. Είναι το νερό, όπως είπε ο Υπουργός, σημαντικό αγαθό. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα το Υπουργείο. Έγινε μεγάλη προσπάθεια και από τον κύριο Αθανασίου και από τον κύριο Υπουργό για να είναι εφικτή σήμερα η υπογραφή αυτής της σύμβασης. Μεγάλη χαρά και τιμή για εμάς που το εκτελέσουμε. Ωραία. Τι δυναμικότητα είναι το έργο και ποια είναι τα πιο σημαντικά χαρακτηριστικά του? Τα πιο σημαντικά χαρακτηριστικά του έργου είναι ότι σε 3 χρόνια η Μυτιλήνη θα έχει καθαρό νερό, το οποίο θα ικανοποιεί το 50% της κατανάλωσης του νησιού. Αυτό για μένα είναι το πιο σημαντικό τεχνικό χαρακτηριστικό του έργου που χρειάζεται κανείς να ξέρει. Είναι μεγάλο, είναι 110 εκατομμύρια όπως είπε ο Υπουργός. Τεχνικά είναι από τα πλέον σύγχρονα υδραυλικά έργα στην Ελλάδα και θεωρώ ότι είναι μεγάλη επιτυχία ότι υπογράφεται σήμερα αυτός για τη Λέσβο. Πόσο ικανοποιημένος είστε από την εξέλιξη αυτή? Νομίζω ότι είναι η ερώτηση περιττή. Δεν είμαι μόνο ικανοποιημένος. Είμαι συγκινημένος ύστερα από ένα μακροχρόνιο αγώνα που για μένα διήρκησε 12 χρόνια όταν ξεκινήσαμε. Βεβαίως υπήρχε και μια περίοδος αναμονής γιατί έπρεπε να προτάξουμε άλλα έργα. Αλλά σήμερα είμαι πράγματι απόλυτα ικανοποιημένος και γιατί η πολιτική εξουσία, δηλαδή η κυβέρνηση, ο Πρωθυπουργός και ο κύριος Σταϊκούρας έτρεξαν το θέμα, αλλά κυρίως ξέρω ότι έχει πέσει σε καλά χέρια. Η ανάδοχος εταιρεία με τον κύριο Εξάρχο έχει δείξει δείγματα, είναι η μεγαλύτερη εταιρεία στην Ελλάδα, η πιο αξιόπιστη εταιρεία και νομίζω ότι αυτά που σας είπε και ο ίδιος θα υλοποιηθούν πολύ σύντομα και έτσι η Λέσβος θα έχει ίδρυυση με καθαρό νερό. Σε πρώτο στάδιο νομίζω η περιοχή εδώ ένα γύρο είναι και θα πάει σε πρώτο στάδιο μέχρι τη Μυτιλήνη και στη συνέχεια θα επεκταθεί και στις περιοχές της Γέρας και του Πολυχνήτου. Καλλιεργεί το έργο και εδώ θα είμαστε, θα θεί ο κύριος Εξάρχου να κάνουμε και τα γένια. Να είστε καλά και πάλι ευχαριστώ όλους σας, τους εκπροσώπους του τύπου, το είπα και στη βασική μου, το βασικό μου χαιρετισμό, σας το λέω και τώρα, σας ευχαριστώ όλους ανεξαιρέτως για την στήριξη που κάνετε όλα αυτά τα χρόνια για αυτό το έργο. Ευχαριστώ. Θέλω να ευχαριστήσω και τον Δήμαρχο Δυτικής Λέσβου, γιατί από την πρώτη στιγμή ήταν από τους ανθρώπους οι οποίοι στάθηκε στο έργο αυτό, το αγάπησε και είχε ενεργοποιήσει τις υπηρεσίες, όλες τις υπηρεσίες για να βοηθήσουν και τις τεχνικές υπηρεσίες του Υπουργείου και αυτό έγινε αποτελεσματικά όπως είδατε και στον σχεδιασμό αλλά και στην καταγραφή των ιδιοκτησιών ούτως ώστε να αποχρεώσουν γρήγορα και οι απολυτρώσεις. Και ακόμα μια φορά είμαι υποχρεωμένος να ευχαριστήσω τον κύριο Βέρο. Με μεγάλη χαρά υποδεχθήκαμε σήμερα στη Δυτική Λέσβο εδώ στην Αγία Παρασκευή και στον εμβληματικό χώρο του ΠΕΟΠ την ηγεσία του Υπουργείου Υποδομών
τον κύριο Υπουργό, τον κύριο Σταϊκούρα, τον κύριο Υπουργό, τον κύριο Ταχιάου, τον Γενικό Γραμματέα, αλλά και τους εκπροσώπους της αναδόχου εταιρείας του έργου κατασκευής του φράγματος της Ικνιά της Άκτορ για την υπογραφή της σύμβασης του εμβληματικού αυτού έργου. Με δεδομένη την κλιματική αλλαγή παρούσα σε καθημερινή βάση πλέον, η διαχείριση των υδάτινων πόρων είναι πλέον εκ των όνων κάλυπτο. Ήθελα να σταθώ λίγο και στην συμβολή του τέος Υπουργού και Προέδρου του κ. Αθανασίου διαχρονικά για την εκτέλεση, και την, τη σημερινή μέρα που φτάσαμε στην υπογραφή του έργου αυτού και πιστεύω ότι σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα το έργο θα παραδοθεί τεχνικά άρτια προς όφελος όλων των κατοίκων του νησιού. Βεβαίως να πω και ευχαριστίες ανήκουν και στον Δήμαρχο Μυτιλίνης, ο οποίος από την πρώτη στιγμή, ο Παναγιώτης, ο κύριος Χριστόφας, ενεργοποίησε όλες τις υπηρεσίες του, γιατί όπως ξέρετε γίνονται απαλωτηρώσεις και στην περιοχή του, εν ώψη του ότι θα περάσουν οι αγωγοί εκεί. Κύριε Δήμαρχε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και για την παρουσία σας, αλλά και για όλη τη βοήθεια που κάνετε στις τεχνικές υπηρεσίες του Υπουργείου. Δεν θα είναι περιττό να πω και εγώ για τη συμβουλή σας, Πρόεδρε, κύριε Βουλευτά, όλο αυτό το διάστημα για αυτό το έργο. Σήμερα είναι μια μεγάλη μέρα για το νησί. Είναι πραγματικά εμβληματικό έργο και λόγω της κλιματικής αλλαγής και αλλά για το γεγονός ότι η κυβέρνηση βρήκε αυτά τα 113 εκατομμύρια ευρώ που χρειάζονται από το πρόγραμμα των δημοσίων επενδύσεων. Εξασφάλισε λοιπόν ότι σε 5 χρόνια από τώρα, με την άρτια κατασκευή που θα γίνει από την ανάδοχο εταιρεία, θα έχουμε το φράγμα Τσικνιά. Ένα φράγμα Τσικνιά που θα υδροδοτήσει την πόλη της Μυτιλίνης, αλλά και την Καλονή και την Αγία Παρασκευή και μελλοντικά προβλέπει και για την περιοχή της Γέρας και του Πολυχνήτου. Άρα λύνεται ουσιαστικά το μεγαλύτερο τμήμα της όποιας του όποιου μελλοντικού προβλήματος για την ίδρυψη του νησιού. Είναι μια καλή μέρα σήμερα. Ευχαριστούμε όλους τους συντελεστές, φυσικά τον Υπουργό, τον κύριο Σταϊκούρα και τον Υφυπουργό, τον κύριο Ταχιάου, που βρέθηκαν και σήμερα εδώ για την υπογραφή της σύμβασης.